Μέχρι το 2013, οι ερευνητές της Αστυνομικής Διεύθυνσης της Πολιτείας της Μασαχουσέτης εργάζονταν ήδη για 2 χρόνια πάνω σε μία ανεξιχνίαστη δολοφονία που είχε συμβεί στην κομιτεία Χάπτον. Θύμα της ήταν μία 20χρονη κοπέλα. Από τις πρώτες μέρες της έρευνας φαινόταν ότι η εξιχνίαση του εγκλήματος θα ήταν εύκολη. Αλλά η αστυνομία έπρεπε να κάνει κύκλους για χρόνια, αναλύοντας ξανά και ξανά τα ίδια στοιχεία, μέχρι που τελικά κατάφερε να εντοπίσει μία μικρή λεπτομέρεια, χωρίς την οποία το παζλ της ταυτότητας του δράστη δεν μπορούσε να συμπληρωθεί. Στις 26 Αυγούστου 2011, στις 18:47, το αστυνομικό τμήμα της κομιτείας Χάπτον στη Μασαχουσέτη έλαβε μία ανησυχητική κλήση. Τους κάλεσε ένας 26χρονος νεαρός ονόματι Σεθ Γκριν. Ήταν εξαιρετικά ταραγμένος. Κυριολεκτικά έκλαιγε στο τηλέφωνο. Ο Σεθ εξήγησε στους τηλεφωνητές ότι βρήκε τη φίλη του στο πάτωμα του σπιτιού της. Ήταν ξαπλωμένη στην κουζίνα και δεν έδειχνε σημάδια ζωής. Όσο κι αν προσπάθησε, ο νεαρός δεν κατάφερε να την επαναφέρει. Ο τηλεφωνητής έστειλε αμέσως τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης στο σημείο. Οι αστυνομικοί και το ασθενοφόρο έφτασαν γρήγορα. Εκεί βρήκαν τον Σεθ που βρισκόταν σε εμβριακή στάση στο πίσω μέρος του σπιτιού και έκλαιγε. Ήταν εκτός εαυτού και δεν ανταποκρινόταν στα λόγια των αστυνομικών. Μόνο έσφιγγε το κινητό τηλέφωνο στα χέρια του. Περνώντας από τον διάδρομο του σπιτιού, οι αστυνομικοί βρήκαν την Αμάντα. Δυστυχώς, ήταν ήδη αδύνατο να τη βοηθήσουν. Ο θάνατος της κοπέλας επιβεβαιώθηκε από τους γιατρούς. Ωστόσο, αυτό που τους εντυπωσίασε περισσότερο ήταν η αγριότητα με την οποία διαπράχθηκε το έγκλημα. Η κατάσταση στο σπίτι έδειχνε ότι είχε γίνει μια σφοδρή πάλη. Οι εγκληματολόγοι που εργάστηκαν στον τόπο του εγκλήματος ανακάλυψαν ότι η νεκρή είχε υποστεί τεράστιο αριθμό τραυμάτων. Πιθανότατα, η επίθεση είχε διαπραχθεί με τη χρήση αιχμηρού αντικειμένου. Οι ερευνητές δεν βρήκαν ίχνη σεξουαλικής κακοποίησης. Πιθανότατα της επιτέθηκαν όταν άρχισε να ντύνεται, καθώς φορούσε κάλτσες και είχε βάλει μερικό στο παντελόνι της. Στο σημείο του εγκλήματος βρέθηκε ένα σπασμένο παράθυρο στο σαλόνι, μέσω του οποίου ο δράστης μπήκε πιθανότατα στο σπίτι. Εκεί βρέθηκαν και αποτυπώματα παπουτσιών, τα οποία έδειχναν ότι ο δράστης έφυγε από τον ίδιο δρόμο. Τα λόγια του φίλου της ότι την βρήκε ήδη νεκρή επιβεβαιώθηκαν εν μέρη. Όταν έφτασε η αστυνομία ήταν ήδη νεκρή για αρκετές ώρες, όπως διαπίστωσαν οι εγκληματολόγοι κατά την εξέταση του τόπου του εγκλήματος και της κατάστασης του πτώματος. Συγκεκριμένα, όταν έφτασαν οι ερευνητές, πολλά ίχνη είχαν ήδη στεγνώσει. Ένας από τους αστυνομικούς που έφτασε εκεί ενημέρωσε τους γονείς της κοπέλας για το συμβάν. Η είδηση συγκλώνησε όλη την οικογένεια. Η Αμάντα δεν φαινόταν να έχει εχθρούς. Ήταν η ψυχή της παρέας και είχε τη συμπάθεια σχεδόν όλων. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι η Αμάντα θα μπορούσε να αξίζει κάτι τέτοιο. Τώρα έπρεπε να διαπιστωθεί αν ο φίλος της έλεγε την αλήθεια και δεν είχε καμία σχέση με το συμβάν. Όταν ο Σεθ συνήλθε, τον πήγαν στο πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα για ανάκριση. Σύμφωνα με τον αναστατωμένο νεαρό, ζούσε στο σπίτι με την αγαπημένη του, την Αμάντα Πλάς. Το μεσημέρι ήταν στη δουλειά και δεν ήξερε τι συνέβαινε στο σπίτι. Το βράδυ, όταν επέστρεψε, βρήκε τη φίλη του βαριά τραυματισμένη στο πάτωμα της κουζίνας. Ο πρώτος βασικός ύποπτος ήταν φυσικά ο Σεθ, καθώς σε τέτοιες υποθέσεις κατά κανόνα εμπλέκονται οι σύντροφοι. Στα ρούχα του βρέθηκαν κόκκινες κοιλίδες και εκείνος βρήκε το πτώμα. Ο Σεθ υποδίθηκε πιστικά την απόγνωση όταν κάλεσε την υπηρεσία διάσωσης και φαινόταν πραγματικά καταβεβλημένος όταν έφτασαν οι αστυνομικοί. Ωστόσο, ορισμένοι αστυνομικοί αμφισβήτησαν την ειλικρίνεια της αντίδρασής του, καθώς με τις καλές υποκριτικές του ικανότητες θα μπορούσε να παίζει αυτή την τραγωδία για να μπερδέψει την έρευνα. Ανακάλυψαν επίσης ότι το θύμα και ο φίλος της είχαν αρχίσει να βγαίνουν πρόσφατα.
Ούτε οι φίλοι, ούτε οι συγγενείς της γνώριζαν σχεδόν τίποτα για τον Σεθ, οπότε θα μπορούσε κάλλιστα να είναι ένα σκοτεινό πρόσωπο. Ο νεαρός αρνήθηκε την εμπλοκή του, αναφέροντας ότι ήταν όλη την ημέρα στη δουλειά. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, ήταν τόσο απασχολημένος που δεν μπόρεσε καν να πάει την κοπέλα του στη βάρδια της. Αυτή δούλευε σε εστιατόριο και δεν πήγε τελικά στη δουλειά εκείνη την ημέρα. Ο Σεθ εργαζόταν σε εργοτάξιο και όπως αποδείχτηκε αργότερα, είχε πράγματι μια πολύ κουραστική βάρδια εκείνη την ημέρα. Οι αστυνομικοί τον ρώτησαν λεπτομερώς για τα εργαλεία με τα οποία δούλευε, ελπίζοντας να εντοπίσουν το πιθανό φωνικό όπλο. Ο Σεθ, ως ξυλουργός, είχε μερικά μαχαίρια και άλλα εργαλεία για την επεξεργασία υλικών. Πολλά εργαλεία φυλάσσονταν και στο σπίτι της Αμάντα. Σύμφωνα με τον νεαρό, ένα από τα μαχαίρια είχε εξαφανιστεί. Όταν οι ερευνητές το έμαθαν, επικεντρώθηκαν σε αυτό το γεγονός. Οι detective άρχισαν να τον πιέζουν, ρωτώντας τον ευθέως για την εμπλοκή του στον φόνο. Ωστόσο, εκείνος αρνήθηκε κάθε πιθανότητα, επιμένοντας ότι πέρασε όλη την ημέρα στο εργοτάξιο και ότι κάποιος θα μπορούσε να είχε κλέψει το μαχαίρι. Ο Σεθ ισχυριζόταν ότι αγαπούσε την Αμάντα και δεν είχε καμία πρόθεση να της κάνει κακό. Δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία για να συλληφθεί. Δεν είχε ποινικό μητρό, γι' αυτό τον άφησαν ελεύθερο, αλλά παρέμεινε ύποπτος. Το χαμένο μαχαίρι μπορούσε να είναι το φωνικό όπλο, γι' αυτό άρχισαν αμέσως να το αναζητούν στον τόπο του εγκλήματος. Δυστυχώς, το πιθανό φωνικό όπλο δεν βρέθηκε ποτέ. Μέχρι τότε, οι εγκληματολόγοι είχαν αναλύσει τα αποτυπώματα παπουτσιών που άφησε ο δράστης στο σπίτι. Αυτά αποτέλεσαν σημαντικό στοιχείο, καθώς τα αποτυπώματα, όπως και τα δακτυλικά, είναι μοναδικά. Διαπιστώθηκε ότι ο πιθανός δολοφόνος έφτασε στον τόπο του εγκλήματος φορώντας αθλητικά παπούτσια Nike Air Max. Ωστόσο, φαινόταν περίεργο το γεγονός ότι τα παπούτσια ήταν μικρού μεγέθους, 39,5 εκατοστά, και μπορούσαν να είναι είτε ανδρικά είτε γυναικεία. Ο φίλος του θύματος φορούσε άλλα παπούτσια, μεγαλύτερου μεγέθους. Δεν είχε τέτοια αθλητικά παπούτσια και τα αποτυπώματα των χεριών του δεν τέριαζαν με αυτά του δράστη. Επιπλέον, αποδείχθηκε ότι το αίμα στα ρούχα του εμφανίστηκε αφού ανακάλυψε τη φίλη του και προσπάθησε να τη βοηθήσει σε κατάσταση σοκ. Είχε επίσης αξιόπιστο άλοθη και πέρασε με επιτυχία τον έλεγχο με πολυγράφο. Όλα αυτά επέτρεψαν να απομακρυνθούν οι υποψίες από αυτόν. Παρά το γεγονός ότι η αρχική υπόθεση των detective δεν επιβεβαιώθηκε, στον τόπο του εγκλήματος υπήρχαν σημαντικά στοιχεία, ακριβώς μπροστά στα μάτια τους, τα οποία θα έπρεπε να βοηθήσουν στην ταχεία έβρεση του δράστη. Δυστυχώς, αυτό δεν έγινε. Μέχρι τότε ήταν έτοιμη και η έκθεση της αυτοψίας. Στην έκθεση του ιατροδικαστή περιγράφονταν λεπτομερώς τα τραύματα που είχε υποστεί το θύμα. Η εξέταση διήρκησε αρκετές ώρες και έδειξε ότι η Αμάντα είχε υποστεί πολλαπλά τραύματα. Διαπιστώθηκε ότι τουλάχιστον 2 από αυτά θα μπορούσαν να είναι θανατηφόρα. Οι ιατροδικαστές μπόρεσαν επίσης να προσδιορίσουν την κατά προσέγγιση ώρα του εγκλήματος με βάση την κατάσταση των στοιχείων στον τόπο. Το πιο πιθανό χρονικό διάστημα ήταν μεταξύ 4 και 5 το απόγευμα. Επιπλέον, στο σώμα της Αμάντα βρέθηκαν πολυάριθμα αμυντικά τραύματα που υποδήλωναν την απεγνωσμένη αντίστασή της. Στο πάτωμα του σπιτιού βρέθηκε μεγάλη ποσότητα DNA του πιθανού δράστη. Όλα τα στοιχεία που συλλέχθηκαν ελέγχθηκαν στις βάσεις δεδομένων της αστυνομίας, αλλά δεν βρέθηκε καμία ταύτιση, γεγονός που έβαλε τους ερευνητές σε αδιέξοδο. Οι detective άρχισαν να ερευνούν λεπτομερέστερα την ταυτότητα του θύματος, ώστε να προσδιορίσουν τον κύκλο των πιθανών υπόπτων. Η Αμάντα Λιν Πλάς γεννήθηκε στις 11 Δεκεμβρίου 1990. Μεγάλωσε στο Τσίκοπ της Μασαχουσέτης μαζί με τον αδελφό και την αδελφή της. Ήταν ανέμελη, φιλελεύθερη και φιλική, κάτι που υπογράμμιζε το πλατή της χαμόγελο και τα σγουρά ατίθασα μαλλιά της. Η 20χρονη κοπέλα αγαπούσε την ποίηση, άκουγε μουσική, έφτιαχνε κοσμήματα και ό,τι είχε σχέση με τη τέχνη. Η Αμάντα ζωγράφιζε καλά και έμαθε μόνη της να παίζει κιθάρα. Η κοπέλα αγαπούσε τα τατουάζ και είχε κάνει αρκετά στο σώμα της.
Δούλευε σε καφετέριες και εστιατόρια ως σερβιτόρα και οικοδέσποινα. Κατά τη διάρκεια του συμβάντος, δούλευε στο εστιατόριο Friendly's. Όπως αποδείχθηκε, η 20χρονη κοπέλα κρατούσε ημερολόγιο, αλλά αφού το διάβασαν, οι ερευνητές δεν βρήκαν κανένα στοιχείο. Η Αμάντα φαινόταν καλή και ευγενική κοπέλα και δεν είχε εχθρούς. Όταν οι detective άρχισαν να ανακρίνουν πιθανούς μάρτυρες στην περιοχή όπου συνέβη ο φόνος, έπρεπε να επισκεφτούν πολλούς γείτονες και φίλους της. Τότε οι αστυνομικοί έμαθαν για τον Τζέσι, τον προηγούμενο φίλο της Αμάντα. Ήταν συνάδελφός της στη δουλειά και οι δύο νέοι είχαν μία σύντομη ερωτική σχέση. Σύμφωνα με τις φίλες της κοπέλας, ο χωρισμός τους ήταν αρκετά δύσκολος. Μία μέρα όταν ο Σεθ πήγε στη δουλειά για να πάρει τη φίλη του, ο Τζέσι τους είδε να αγκαλιάζονται και κυριολεκτικά έπεσε σε οργή. Αρκετοί μάρτυρες επιβεβαίωσαν αμέσως ότι απείλησε το νέο φίλο της πρώην συντρόφου του. Αυτό συνέβη λίγες μόνο μέρες πριν από τον φόνο, οπότε οι γνωστοί της Αμάντα πίστευαν ότι θα μπορούσε να της κάνει κακό από ζήλια. Ήταν ένα καλό στοιχείο. Μετά από αυτό οι ερευνητές αποφάσισαν να συναντήσουν τον πρώην σύντροφό της για να του κάνουν μερικές ερωτήσεις. Βρήκαν εύκολα τον νεαρό, ο οποίος επιβεβαίωσε τα περισσότερα από τα λεγόμενα των μαρτύρων, δηλώνοντας ότι ήταν πράγματι πολύ ζηλιάρης και δεν ήθελε να αφήσει την Αμάντα. Ωστόσο, ο νεαρός είπε επίσης ότι όλα αυτά είχαν υπερβληθεί από τυχαίους μάρτυρες του καυγά. Αγαπούσε ειλικρινά την Αμάντα, αλλά η σχέση τους δεν μπορούσε να προχωρήσει λόγω των προφανών διαφωνιών και αντιφάσεων. Παρόλα αυτά δεν είχε καμία πρόθεση να βλάψει κανέναν και είχε αξιόπιστο άλοθη. Κατά τη διάρκεια του φόνου, ο Τζέσι βρισκόταν σε ένα κατάστημα κρασιών και είχε κρατήσει την απόδειξη, η οποία επιβεβαιώθηκε. Επίσης, η παρουσία του στο κατάστημα καταγράφηκε από κάμερες παρακολούθησης. Παρόλα αυτά, οι αστυνομικές αρχές πήραν δείγμα DNA και δακτυλικά αποτυπώματα, τα οποία όμως δεν τέριαζαν με τα ίχνη που βρέθηκαν στο σπίτι του θύματος. Μετά τη δεύτερη ανάκριση, ο Τζέσι αφέθηκε ελεύθερος, καθώς απομακρύνθηκαν όλες οι υποψίες εναντίον του. Στη συνέχεια βρέθηκαν μάρτυρες που ισχυρίστηκαν ότι γύρω στις 4:30 το απόγευμα την ημέρα του φόνου, απέναντι από το σπίτι της Αμάντα βρισκόταν ένα αυτοκίνητο. Στο τιμόνι ήταν μία γυναίκα οδηγός. Διαπιστώθηκε ότι είχε έρθει με ένα τετράθυρο λευκό σεντάν, αλλά κανείς δεν θυμόταν τον αριθμό κυκλοφορίας ή ακόμη και τη μάρκα του αυτοκινήτου. Ο λόγος που η γυναίκα τράβηξε την προσοχή των γειτόνων ήταν ότι ξαφνικά έφυγε από το σημείο με πολύ επιθετικό τρόπο. Μερικοί μάρτυρες ισχυρίστηκαν ότι είδαν την άγνωστη να μπαίνει στο σπίτι της Αμάντα. Αν η δράστης ήταν γυναίκα, αυτό εξηγούσε το μικρό μέγεθος των αποτυπωμάτων παπουτσιών που βρέθηκαν στην κουζίνα της δολοφονημένης κοπέλας. Οι αρχές έκαναν έκκληση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κυριολεκτικά την επόμενη μέρα, μία κοπέλα ονόματι Μερσέντες επικοινώνησε μαζί τους. Είπε ότι την έψαχναν οι ανακριτές. Ήταν το λευκό της σεντάν που είχαν δει κοντά στο σπίτι της δολοφονημένης φίλης της. Ήταν φίλες με την Αμάντα από καιρό και τα πήγαιναν πολύ καλά. Εκείνη την άτυχη μέρα, η κοπέλα έφτασε στο σπίτι της γύρω στις 4:18, καθώς ο φίλος της δεν μπορούσε να την πάει στη δουλειά. Η Αμάντα είχε ήδη αργήσει και ζήτησε από τη φίλη της να την πάει και η Μερσέντες συμφώνησε. Έφτασε και την περίμενε στο δρόμο. Η Μερσέντες τόνισε ότι δεν μπήκε στο σπίτι και την περίμενε στην είσοδο. Της τηλεφώνησε αρκετές φορές, αλλά εκείνη δεν απαντούσε. Μετά από μία σύντομη αναμονή, η Μερσέντες θύμωσε και έφυγε. Δεν υποψιάστηκε ότι εκείνη τη στιγμή η φίλη της μπορεί να ήταν ήδη νεκρή στο σπίτι της και τώρα μετάνιωνε που δεν πλησίασε την πόρτα. Μερικοί από τους detective δεν πίστεψαν τη Μερσέντες. Τη ρώτησαν γιατί δεν προσπάθησε να πλησιάσει την πόρτα και να χτυπήσει, κάτι που θα ήταν απολύτως λογικό. Σύμφωνα με την ίδια, είχε αργήσει στο κατάστημα Walmart και γι' αυτό δεν βγήκε από το αυτοκίνητο. Ωστόσο, αυτή η πληροφορία δεν ήταν αξιόπιστη, επειδή το πλησιέστερο κατάστημα Walmart ήταν ανοιχτό όλο το 24ωρο και δεν χρειαζόταν να βιαστεί. Παρά την καχυποψία, το μέγεθος του ποδιού της ήταν μικρότερο από εκείνο που βρέθηκε στο σπίτι και πέρασε με επιτυχία τον έλεγχο με πολυγράφο. Επιπλέον, αργότερα την εντόπισαν στις κάμερες του 24ωρου σούπερ μάρκετ,
οπότε η Mercedes αποκλείστηκε επίσης από τη λίστα υπόπτων. Οι detective βρέθηκαν ξανά με άδεια χέρια και δεν υπήρχαν νέες ενδείξεις. Πέρασαν πολλές εβδομάδες και μήνες αναζητώντας τον υποτιθέμενο δολοφόνο, αλλά όλα ήταν άκαρπα. Κατά τη διάρκεια της έρευνας συνέβη μια πολύ δυσάρεστη κατάσταση. Αρκετοί αστυνομικοί πιάστηκαν να φωτογραφίζουν το πτώμα της Αμάντα με τα κινητά τους τηλέφωνα και στη συνέχεια να δείχνουν τις φωτογραφίες σε άλλους αστυνομικούς και σε τρίτους, κάτι που ήταν απολύτως απαράδεκτο. Όταν αυτό έγινε γνωστό, ξέσπασε σκάνδαλο. Το περιστατικό επιδίνωσε σημαντικά τις σχέσεις μεταξύ της αστυνομίας και του κοινού, το οποίο ήταν ήδη δυσαρεστημένο από το γεγονός ότι η έρευνα είχε βαλτώσει και ο δράστης δεν είχε ακόμη βρεθεί. Ο επικίνδυνος εγκληματίας κυκλοφορούσε ελεύθερος. Οι άνθρωποι περίμεναν νέα θύματα, θεωρώντας τον κατά συρροή δολοφόνο. Μετά από μακρά έρευνα, οι αστυνομικοί που παραβίασαν τους κανόνες δεοντολογίας έλαβαν αυστηρές επιπλήξεις και υποχρεώθηκαν να εργαστούν μερικές βάρδιες χωρίς αμοιβή. Αυτό όμως που ανησυχούσε περισσότερο τους συγγενείς της Αμάντα δεν ήταν οι ποινές εις βάρος των αστυνομικών, αλλά το γεγονός ότι εκείνοι ασχολούνταν με εσωτερικές υποθέσεις, με την επίδειξη φωτογραφιών της δολοφονημένης και με οτιδήποτε άλλο εκτός από την αναζήτηση του εγκληματία που είχε διαπράξει το έγκλημα και κυκλοφορούσε ελεύθερος στους δρόμους της πόλης. Παρά την αδράνεια των αρχών, οι συγγενείς της Αμάντα δεν έχασαν ποτέ την ελπίδα ότι θα κατάφερναν να εκθέσουν τον επικίνδυνο εγκληματία. Συνέχισαν να μοιράζουν φυλάδια, να τοποθετούν αφίσες και πινακίδες, να διαδίδουν πληροφορίες στο διαδίκτυο και να διοργανώνουν εκδηλώσεις μνήμης με σκοπό την ευαισθητοποίηση για αυτό το φρικτό περιστατικό. 16 μήνες μετά την έναρξη της έρευνας, οι αστυνομικοί αποφάσισαν να επιστρέψουν στην αρχή και να ελέγξουν ξανά όλα όσα θα μπορούσαν να έχουν παραβλεφθεί. Αυτό τους επέτρεψε να βρουν ένα μικρό στοιχείο που ανέτρεψε εντελώς την πορεία της έρευνας. Ωστόσο, πριν από αυτό, είχαν περάσει μήνες επίπονης αλλά μάταιης μελέτης ενός τεράστιου όγκου δεδομένων. Τον Οκτώβριο του 2013 είχαν περάσει περίπου 2 χρόνια από τη δολοφονία της Αμάντα Πλάς και 2 μήνες αφότου οι αστυνομικοί της πολιτείας αποφάσισαν να επανεξετάσουν τα στοιχεία της υπόθεσης. Επανεξέταζαν τα υλικά των ανακρίσεων, τα άλοθη των υπόπτων, δεκάδες φωτογραφίες και βίντεο από τον τόπο του εγκλήματος. Αυτό τους πήρε μήνες, αλλά μια μέρα οι detective παρατήρησαν μια σημαντική λεπτομέρεια σε μια φωτογραφία. Ήταν μια απειλητική επιγραφή σε πίνακα ανακοινώσεων που έλεγε «Ο Ντένις ήταν εδώ στις 11 Αυγούστου 2011». Δηλαδή 15 ημέρες πριν η Αμάντα βρεθεί νεκρή στο διαμέρισμά της. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, αυτό το όνομα δεν είχε εμφανιστεί στην έρευνα και κανείς δεν ήξερε ποιος ήταν. Οι detective άρχισαν να εξετάζουν το νέο στοιχείο. Σύμφωνα με τον Σετ, δεν ήταν η πρώτη φορά που κάποιος ξένος είχε εισβάλει στο σπίτι της κοπέλας. Ήταν κάποιος Ντένις, ένας κοντός Πορτορικανός που ζούσε κοντά στην Αμάντα. Όταν μπήκε για πρώτη φορά στο σπίτι της, εκείνη τον αναγνώρισε, καθώς οι γείτονές της είχαν μιλήσει για αυτόν. Αργότερα, η ίδια τον είδε και στο δρόμο, τον Αύγουστο του 2011, λίγες μέρες μετά την πρώτη εισβολή. Ο Σετ μετακόμισε στο διαμέρισμα της φίλης του, καθώς εκείνη δεν μπορούσε να αισθανθεί ασφαλής. Μία μέρα, ο Πορτορικανός εισέβαλε ξανά στο σπίτι της, αλλά συνάντησε τον Σετ, ο οποίος προσπάθησε να τον συγκρατήσει και να του αντισταθεί. Εκείνος όμως κατάφερε να διαφύγει. Μετά από αυτό, η Αμάντα του τηλεφώνησε προσωπικά, καθώς ήξερε πλέον για ποιον επρόκειτο. Η κοπέλα ήθελε να κανονίσει μία συνάντηση και να συζητήσουν την εισβολή. Περίπου 15 με 20 λεπτά μετά το τηλεφώνημα, ο Ντένις έφτασε στο σπίτι. Αυτό συνέβη τις πρωινές ώρες. Ο Σετ τον περίμενε στην πίσω βεράντα, ώστε να παρατηρήσει καλά τα χαρακτηριστικά του. Χάρη σε αυτή τη συνάντηση, κατάφερε να δώσει στους αστυνομικούς νέα σημαντικά στοιχεία και να περιγράψει τον δράστη. Ο άντρας που ήρθε έμοιαζε με Λατινοαμερικανό ηλικίας 21 με 23 ετών,
χαμηλού αναστήματος, με κοντά μαλλιά και ξυρισμένο πρόσωπο. Ο νεαρός ήταν αδύνατος και μιλούσε αρκετά καλά αγγλικά. Στη συνάντηση με την Αμάντα ήρθε μαζί με τη σύζυγό του και το παιδί τους, που ήταν περίπου 3 με 4 ετών, ενώ η σύντροφός του ήταν πολύ πιο μεγαλόσωμη. Φυσικά ο Πορτορικανός είπε στη συνάντηση ότι δεν είχε καμία σχέση με το συμβάν και ότι δεν καταλάβαινε περί τίνος πρόκειται. Έφερε σκόπιμα τη γυναίκα και το παιδί του για να δώσει την εικόνα ενός αξιοπρεπούς οικογενειάρχη και να απομακρύνει τις υποψίες από τον εαυτό του. Για κάποιο διάστημα, ένας γείτονας από το απέναντι σπίτι παρακολουθούσε και είπε στην Αμάντα τι είχε δει. Επιβεβαίωσε ότι ο Λατινοαμερικανός που ήρθε στη συνάντηση ήταν ο ίδιος ο εισβολέας. Αρχικά τον είχε παρατηρήσει απλώς, αλλά αργότερα τον αναγνώρισε ως τον άντρα που είχε δει το προηγούμενο βράδυ. Η Αμάντα δεν ήθελε προβλήματα, αλλά ένα από τα πολύτιμά της αντικείμενα είχε εξαφανιστεί. Ήθελε απλώς ο κλέφτης να το επιστρέψει. Δεν τον απείλησε με την αστυνομία ούτε με άλλον τρόπο. Δεν μπήκε σε αναλύσεις για το ποιος είχε δίκιο ή άδικο. Απλώς τον κατηγόρησε για κλοπή. Εκείνος εξοργίστηκε και αρνήθηκε την κατηγορία. Η σύγκρουση αποφεύχθηκε. Εκείνος υποσχέθηκε να επιστρέψει το χαμένο αντικείμενο και χωρίστηκαν. Αργότερα η Αμάντα δολοφονήθηκε, κάτι που δεν φάνηκε καθόλου τυχαίο στους αστυνομικούς. Τώρα η έρευνα φαινόταν πως θα έκανε επιτέλους πρόοδο. Οι αστυνομικοί είχαν έναν άντρα που είχε συγκρουστεί με το θύμα, είχε επιδείξει κακία εναντίον της και είχε ήδη παραβιάσει τον νόμο, αλλά γλίτωσε λόγω της καλοσύνης της Αμάντα. Είχε κίνητρο και ο Ντένις ήταν ο πιο κατάλληλος ύποπτος. Ωστόσο η αστυνομία χρειάστηκε χρόνο για να προχωρήσει, καθώς εκτός από το όνομα Ντένις δεν υπήρχαν άλλα στοιχεία και έπρεπε τώρα να εξακριβώσουν την ταυτότητά του και να τον βρουν. Μέχρι το 2013, οι detective είχαν εντοπίσει 2 πιθανούς υπόπτους. Ο ένας ζούσε στην περιοχή όπου βρέθηκε το θύμα. Στο ποινικό του μητρό υπήρχαν αδικήματα και είχε καταγραφεί σε πολλές αστυνομικές βάσεις δεδομένων, τραβώντας την προσοχή των αρχών. Ήταν πολύ επιθετικός και ικανός να βλάψει κάποιον. Ωστόσο, το πρόβλημα ήταν ότι αυτός ο άνδρας ήταν λευκός και δεν έμοιαζε καθόλου με Λατινοαμερικανό. Ήταν επίσης πολύ πιο μεγαλόσωμος από τον δράστη και φορούσε μεγαλύτερο νούμερο παπουτσιών. Έγινε έλεγχος, αλλά αποκλείστηκε. Ο δεύτερος ήταν ο Ντένις Ρόζα Ρόμαν, που ζούσε 2 τετράγωνα μακριά από το σπίτι της Αμάντα. Το όνομά του, η σωματική του διάπλαση και το ύψος του τέριαζαν. Είχε επίσης μια πιο μεγαλόσωμη σύντροφο και έναν γιο περίπου 4 ετών εκείνη την περίοδο. Και το πιο σημαντικό, ήταν Λατινοαμερικανός. Όλα τα στοιχεία τέριαζαν και οι αστυνομικοί ένιωθαν ότι είχαν βρει το σωστό πρόσωπο. Οι ερευνητές έλεγξαν ξανά το κινητό τηλέφωνο της Αμάντα και βρήκαν 9 κλήσεις ανάμεσα στον φερόμενο δράστη και το θύμα, 5 από τις οποίες ήταν εισερχόμενες. Η διάρκεια κειμενόταν από λίγα δευτερόλεπτα έως 1,5 λεπτό. Όλες είχαν πραγματοποιηθεί στις 28 Ιουλίου 2011, κάτι που σήμαινε ότι η διαμάχη ήταν όντως μαζί του. Μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε πραγματοποιηθεί ανάλυση του DNA και η εργαστηριακή τεχνική την συνέκριναν με τα οργανικά υπολείμματα που βρέθηκαν κάτω από τα νύχια της δολοφονημένης. Για να αποκλείσουν οποιαδήποτε λάθη, έκαναν περισσότερες από 20 διαφορετικές δοκιμές, οι οποίες έδειξαν μέγιστη ομοιότητα ανάμεσα στα κομμάτια δέρματος κάτω από τα νύχια της νεκρής κοπέλας και στα δείγματα που παρήχε ο Ντένις. Αυτό αποτελούσε ήδη σοβαρή απόδειξη της εμπλοκής του στο φόνο. Μετά από αυτό, οι detective άρχισαν να του μιλούν πιο ευθέως, επισημένοντας την ταύτιση των δειγμάτων DNA. Τότε ο ύποπτος, μέσα στην απόγνωσή του, προσπάθησε να ρίξει την ευθύνη στον μικρότερο αδελφό του, ο οποίος είχε παρασυρθεί από λεωφορείο και είχε πεθάνει λίγο μετά τη δολοφονία της Αμάντα Πλάς. Ο Ντένις πίστευε ότι είχαν το ίδιο DNA και ότι αυτός είχε διαπράξει το έγκλημα. Έτσι, προσπάθησε να αποφύγει την ευθύνη, μεταθέτοντάς την σε έναν νεκρό άνθρωπο, στον οποίο δεν θα μπορούσε να συμβεί τίποτα. Οι detective ωστόσο αντέκρουσαν τα επιχειρήματά του.
Στις 5 Νοεμβρίου, ο Ντένις τέθηκε υποκράτηση και το σπίτι του ερευνήθηκε, αλλά το ζευγάρι παπουτσιών Nike δεν βρέθηκε. Πιθανότατα, κατά τη διάρκεια των 2 ετών της έρευνας, είχε ήδη καταφέρει να τα ξεφορτωθεί. Ούτε το φωνικό όπλο, ούτε τα ρούχα εντοπίστηκαν, προφανώς για τους ίδιους λόγους. Ωστόσο, τα αποτελέσματα του DNA έδειξαν με βεβαιότητα ότι αυτός εμπλεκόταν στα φρικτά γεγονότα στο σπίτι του αθώου θύματος. Οι εισαγγελικές αρχές τον κατηγόρησαν για φόνο πρώτου βαθμού. Η εισαγγελία ζήτησε γι' αυτόν την μέγιστη δυνατή ποινή, δηλαδή ισόβια κάθυρξη χωρίς δικαίωμα αναστολής. Η δίκη για την υπόθεση της Αμάντα ξεκίνησε στις 7 Ιουλίου του 2016. Ο κατηγορούμενος δεν παραδέχτηκε ποτέ την ενοχή του για το βίαιο έγκλημα. Ωστόσο, η πλευρά της κατηγορίας είχε κάθε λόγο να τον καταδικάσει, καθώς ο Ντένις είχε πλούσιο ιστορικό ενδοοικογενειακής βίας, την οποία ασκούσε κατά τη συντρόφου του και του παιδιού τους. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ρεκορντμάν στον αριθμό των κλήσεων στην αστυνομία που σχετίζονταν με τη βίαιη συμπεριφορά του στο σπίτι. Επιπλέον, την ημέρα του θανάτου της Αμάντα είχε συμμετάσχει σε ένοπλη ληστεία με διάρρηξη, κατά τη διάρκεια της οποίας προσπάθησε να της κλέψει τα χρήματα και το κινητό τηλέφωνο. Ακριβώς η ληστεία θεωρήθηκε το κίνητρο του εγκλήματος. Ωστόσο, η κατάσταση ξέφυγε από τον έλεγχο. Όταν βρήκε την κοπέλα στο σπίτι, τον αντιλήφθηκε και τότε ξεκίνησε ένας καυγάς. Ο Ντένις χρησιμοποίησε ένα από τα μαχαίρια που υπήρχαν στο σπίτι για να σκοτώσει βάναυσα την Αμάντα. Εκτός από τις περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας και άλλα εγκληματικά επεισόδια, ο Ντένις ασχολούνταν ενεργά και με τη διακίνηση απαγορευμένων ουσιών, για την οποία είχε επανειλημμένα κληθεί να λογοδοτήσει. Ο ίδιος ο κατηγορούμενος, παρά τις υλικές αποδείξεις υπό τη μορφή DNA κάτω από τα νύχια της νεκρής, δεν αναγνώρισε την ενοχή του, αλλά διηγήθηκε μια νέα ιστορία. Σύμφωνα με τον ίδιο, βρισκόταν πράγματι στον τόπο του εγκλήματος, αλλά δεν σκότωσε την κοπέλα, απλώς σκόπευε να την ληστέψει. Έτσι ξέσπασε καυγάς μεταξύ τους, με αποτέλεσμα να βρεθεί το DNA του κάτω από τα νύχια της. Ωστόσο, ο Ντένις ισχυρίστηκε ότι δεν ήταν προετοιμασμένος για το ότι η ληστεία θα κατέληγε σε φόνο, τον οποίο κατά την εκδοχή του διέπραξε άλλος δράστης. Παράλληλα, αρνιόταν επίμονα να αποκαλύψει το όνομα του δολοφόνου, υποστηρίζοντας ότι φοβόταν για τη ζωή του. Την ίδια στιγμή, η κατηγορούσα αρχή δεν είχε μόνο δείγματα DNA ως αποδεικτικά στοιχεία. Το μέγεθος των αθλητικών παπουτσιών του κατηγορουμένου τέριαζε ακριβώς με τα ίχνη αίματος που είχαν μείνει στο πάτωμα του σπιτιού. Το αποτύπωμα του χεριού στο περβάζι του σπασμένου παραθύρου τέριαζε απόλυτα με το χέρι του Ντένις, όπως και όλα τα ίχνη DNA που είχαν βρεθεί και αναλυθεί. Παρόλα αυτά, οι δικηγόροι του υπερασπίστηκαν την εκδοχή του πελάτη τους. Σύμφωνα με τους ίδιους, ο Ντένις βρισκόταν πράγματι στον τόπο του εγκλήματος και είδε τον πραγματικό δολοφόνο να διαπράττει το έγκλημα. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα για να αποτρέψει τον θάνατο της Αμάντα και τώρα ήταν αναγκασμένος να τον καλύψει, φοβούμενος για τη ζωή του και την ασφάλεια των αγαπημένων του. Ωστόσο, δεν υπήρχε κανένα στοιχείο που να αποδεικνύει ότι υπήρχε άλλος άνθρωπος στο σπίτι. Ούτε αποτυπώματα παπουτσιών ή δακτύλων, ούτε δείγματα DNA. Σύμφωνα με τον κατηγορούμενο, αυτή η δίκη αποτελούσε άμεση απειλή για την οικογένειά του, καθώς μπορούσε να προκαλέσει την εκδικητικότητα του πραγματικού δολοφόνου. Οι δικηγόροι του, επιπλέον, κατηγόρησαν τις αρχές ότι δεν διεξήγαγαν αρκετά εκτενή έρευνα και αγνόησαν πολλούς άλλους υπόπτους. Ξεχωριστά, η υπεράσπιση επέστησε την προσοχή στο επεισόδιο με τη διάδοση φωτογραφιών από τον τόπο του εγκλήματος, το οποίο καθυστέρησε σημαντικά την έρευνα. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, τα αποδεικτικά στοιχεία θα μπορούσαν να έχουν χαθεί και αυτή η καθυστέρηση δεν επέτρεψε στην έρευνα να είναι αντικειμενική. Οι αστυνομικοί δέχτηκαν σοβαρή πίεση λόγω αυτού του περιστατικού και έπρεπε να εξιχνιάσουν το έγκλημα το συντομότερο δυνατόν για να ηρεμήσουν τους εξοργισμένους κατοίκους της περιοχής. Έτσι, συνέλαβαν τον πρώτο ύποπτο που τέριαζε και τον κατηγόρησαν για φόνο. Πολλοί κάτοικοι διαμαρτυρήθηκαν για τη συμπεριφορά της αστυνομίας, καθώς θεωρούσαν ότι ήταν υπερβολικά απασχολημένοι με εσωτερικά προβλήματα. Σύμφωνα με πολλούς, εξαιτίας αυτού,
Είχαν ξεχάσει εντελώς το πραγματικό πρόβλημα, το οποίο έπρεπε να επιλυθεί άμεσα. Ο ίδιος ο Ντένις, ουσιαστικά, τους έδωσε τα κλειδιά της υπόθεσης όταν συμφώνησε να μιλήσει με τους εκπροσώπους του νόμου και να δώσει δείγμα DNA για εξέταση. Σε κάθε περίπτωση, οι ένορκοι έπρεπε να συζητήσουν τον τεράστιο όγκο πληροφοριών που είχε συσσωρευτεί για την υπόθεση. Οι καταθέσεις στο δικαστήριο διήρκεσαν περισσότερο από 8 ημέρες, ενώ η συζήτηση συνεχίστηκε για περίπου 5 ώρες. Στη συνέχεια, οι ένορκοι ομόφωνα έκριναν τον Ντένις ένοχο για τον φόνο πρώτου βαθμού της Αμάντα Πλάς. Καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη χωρίς δικαίωμα αναστολής. Ο κατηγορούμενος και οι δικηγόροι του αντέδρασαν εξαιρετικά αρνητικά σε αυτή την απόφαση, θεωρώντας την άδικη. Ωστόσο, ο εισαγγελέας απέρριψε αυτές τις κατηγορίες, υποστηρίζοντας ότι η καταδίκη ήταν δίκαιη, καθώς η ενοχή του Ντένις είχε αποδειχθεί πλήρως με πολλά αδιάσυστα στοιχεία. Η Αμάντα αγαπούσε πολύ τους ηλίανθους και αυτό το φυτό έγινε το σύμβολο της οργάνωσης που αγωνιζόταν για αλλαγές στην νομοθεσία. Αυτές οι αλλαγές απαγόρευσαν στις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης να φωτογραφίζουν με κινητό τηλέφωνο και να διαδίδουν εικόνες των θυμάτων. Το νομοσχέδιο ψηφίστηκε τον Αύγουστο του 2022. Αν σας άρεσε η δουλειά μου, εγγραφείτε στο κανάλι, υποστηρίξτε το βίντεο με ένα like και ας συζητήσουμε αυτήν την ιστορία στα σχόλια. Σας προτείνω επίσης να δείτε και άλλα βίντεο. Σας ευχαριστώ όλους και τα λέμε σύντομα.